Γεια σου Γιώργο. Γεια σου Μιχάλη. Είμαστε καλά. Ήρθαμε στη Ρώη με τις ελιές και τα λάδια. Τι προσφέρει σε αυτό το μαγαζί? Εμείς έχουμε δικό μας ελαιόλαδο, εξαιρετικά παρθένο ελαιόλαδο, με πολύ χαμηλή ασύντητα, οξύτητα και τα συστατικά σε βαθμούς, σε μεγάλο βαθμό. Ωραία. Και ελιές από δικά μας χωράφια και από δικούς μας παραγωγούς από όλη την Ελλάδα. Πάρα πολύ ωραία. Επίσης έχουμε μέλι δικιάς μας παραγωγής, και ούζο και διάφορα άλλα προϊόντα από πολύ μικρούς παραγωγούς και μικρά εργοστάσια παραγωγής. Πολύ ωραία. Πού γεννήθηκες? Γεννήθηκα στη Σπάρτη. Στη Σπάρτη, of course. Σπάρτα. Γιατί σου αρέσει η Αθήνα? Η Αθήνα μου αρέσει καταρχάς γιατί θέλω να εξελίξω το προϊόν και να μπορέσω να το πουλήσω καλύτερα και να το κάνω πιο γνωστό στον κόσμο, το προϊόν που παράγουμε. Έχει περισσότερο ενδιαφέρον γιατί έχει πάρα πολύ... Έχουμε... Γεια σου κύριε Ηλία. Έχουμε πάρα πολλούς τοπικούς πελάτες. Ναι. Γνωρίζουμε κόσμο, μαθαίνουμε τι ακριβώς θέλει, πώς θέλει και εξελίξουμε το προϊόν βάσει αυτών που θέλει ο πελάτης όσο μπορούμε και είναι εφικτό. Πολύ ωραία. Ποιες είναι οι δυσκολίες σε αυτή τη δουλειά? Οι δυσκολίες είναι οι καιρικές συνθήκες, επειδή η παραγωγή και η συλλογή της ελιάς γίνεται μία φορά κάθε έτος, δεν μπορεί να παράγεται συνέχεια, όπως οι ντομάτες ας πούμε ή τα... εάν οι καιρικές συνθήκες δεν βοηθήσουν, θα έχουμε πολύ χαμηλή παραγωγή, καμιά φορά κακής ποιότητος επιτραπέζιες ελιές, ελαιόλαδο κακής ποιότητας σπανίως έχουμε, γιατί φροντίζουμε να κάνουμε τη συλλογή νωρίς. Οι δυσκολίες κυρίως είναι οι καιρικές συνθήκες. Πολύ ωραία. Ποιο είναι το αγαπημένο σου μέρος για διακοπές? Είναι η Μάνη. Πολύ όμορφα. Η λακωνική Μάνη. Είναι στην Πελοπόννησο. Πολύ όμορφα, πολύ όμορφα. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ σας. Θα τα πούμε σύντομα στα tour. Ευχαριστούμε.